λοιπόν σε ένα άλλο θέμα. Τι είναι ακριβώς η εργοφυσιολογία και τι είναι τα εργομετρικά τεστ. Επισκεφτήκαμε τη Life Ergo και με τη βοήθεια του εργοφυσιολόγου Νίκου Δρακογιαννόπουλου είδαμε πώς μπορεί κάποιος να ελέγξει τη φυσική του κατάσταση. Ο κορυφαίος αθλητής Κώστας Πούλιος δέχτηκε να μας βοηθήσει. Μπράβο, ψηλά, βάλε δύναμη. Βάλε δύναμη, βάλε δύναμη. Ψηλά, συνέχισε, μία ακόμα. Τελευταίο, κι άλλο, μπράβο, πάμε. Πάμε, δυνατά, ξεκίνα, μπράβο, Κώστα. Ο εργομετρικός έλεγχος που αξιολογούμε στο κέντρο μας ουσιαστικά είναι να αξιολογήσουμε την αθλητική απόδοση, να βρούμε τα επιθυμητά και φυσιολογικά όρια του εκάστοτε αθλητή και να τον αξιολογήσουμε σε κάποιους παραμέτρους ανάλογα με το αγώνισμά του και το άθλημά του. Ποιοι παράμετροι ουσιαστικά εξετάζονται? Έχει να κάνει καθαρά με το επίπεδο του αθλητή και το άθλημα του αθλητή. Αν μιλάμε για έναν αθλητή μεσαίων ή μεγάλων αποστάσεων, η αξιολόγηση που κάνουμε σαν κύρια αξιολόγηση είναι η αξιολόγηση αερόβιας ικανότητας, όπου μετράμε τα επίπεδα της φυσικής του κατάστασης, μέγιστη κατανάλωση οξυγόνου, ταχύτητα στο κατόφλι, προπονητικές εντάσεις, ώστε να δούμε το όριο που βρίσκεται, σε ποιο επίπεδο φυσικής κατάστασης είναι και να φτιάξουμε το προπονητικό του πρόγραμμα βάσει αυτού του τεστ. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν μια σειρά αξιολογήσεις που είναι ο στατικός δυναμικός έλεγχος πέλματος, ώστε να δούμε το πάτημα του πέλματος, αν έχουμε ευπάθειες τραυματισμού ή αν πατάει σωστά όσον αφορά την δυναμομέτρηση που γίνεται στον πελματογράφο. Είναι οι σωματομετρήσεις και η αξιολόγηση ευληγησίας. Είναι οι μετρήσεις που περιλαμβάνει για έναν αθλητή μεσαίων και μεγάλων αποστάσεων. Παίρνοντας τα αποτελέσματα, σχεδιάζει το προπονητικό του πλάνο. Σχεδιάζει το πρόγραμμα προπόνησης, ώστε να ξέρει σε ποια ταχύτητα δουλεύει στην προπόνηση με τον προπονητή του, ώστε να έχουμε τα μέγιστα επίπεδα βελτίωσης βάσει του εργομετρικού. Θέλετε λίγο να μας εξηγήσετε τι ακριβώς βλέπουμε σε αυτή την εικόνα? Αυτό εδώ το μηχάνημα είναι ένα ισοκινητικό μηχάνημα που μετράμε τη δύναμη των κάτω άκρων, αξιολογούμε δηλαδή το έλλειμμα ανάμεσα στα δύο άκρα, αξιολογούμε τη δύναμη του ορθού μυριαίου και του οπίστιου μυριαίου και ο στόχος μας είναι σε έναν αθλητή μεσαίων και μεγάλων αποστάσεων κυρίως να δούμε τη δύναμη του ορθού μυριαίου, ευπάθειες τραυματισμού, κάνοντας το τεστ σε κάθε άκρο ξεχωριστά. Έχουμε τον αθλητή Κώστα Πούλιο, όπου θα τον αξιολογήσουμε στην αερόβια ικανότητα. Τον έχουμε τοποθετήσει στον διάδρομο, του έχουμε φορέσει τα καρδιοσυγνόμετρα και την μάσκα αερισμού, όπου ο λόγος που φοράει τη μάσκα είναι για να μετράμε τον όγκο οξυγόνου που χρησιμοποιεί, το καρδιοσυγνόμετρο για να μετράμε τους καρδιακούς παλμούς και ο στόχος μας είναι να κάνουμε ένα βαθμωτό προοδευτικό αυξανόμενο τεστ, όπου θα ξεκινήσει από χαμηλή ένταση, θα είναι το τεστ προοδευτικά αυξανόμενο και θα φτάσουμε τον αθλητή στα όρια του, όπου θα δούμε το επίπεδο της φυσικής του κατάστασης, ως γνωστόν σαν VO2 max, μέγιστη κατανάλωση οξυγόνου, θα βρούμε τις προπονητικές του ζώνες και την ταχύτητα μαζί με τους παλμούς στο αναερόβιο κατόφλι. Ξεκινάμε με ταχύτητα 10 και το τεστ είναι προοδευτικά αυξανόμενο, κάθε 2 λεπτά ανεβαίνει ένα επίπεδο πάνω. Εγώ το χρησιμοποιώ πάντα στην αρχή της προετοιμασίας μου, πριν από κάθε μαραθώνιο, να σταθμίσω αρχικά τις ζώνες προετοιμασίας, τις ζώνες που θα κυμανθώ στην προπόνησή μου και κατόπιν ένα μήνα πριν από κάθε αγώνα ή κοντά σε έναν αγώνα, κάνω πάλι ένα εργομετρικό έλεγχο για να δω πόσο έχω προπονηθεί, πόσο μπορώ να τρέξω έναν αγώνα. Οπότε γνωρίζω από πριν σε τι ρυθμό πρέπει να κινηθώ χωρίς να υπερβάλλω και να εγκαταλείψω έναν αγώνα. Πείτε μας όμως